Κύριος Κωνσταντίνος Γιορκάτσης στην παρέα μας και χαιρόμαστε πραγματικά πάρα πολύ. Κανονικά έπρεπε να φέρω μια σκούπα να σας τη δώσω. Και εγώ χαίρομαι πολύ. Καλό απόγευμα. Στο μεταξύ, να πούμε, με τον κύριο Γιορκάτση γνωριστήκαμε 2-3 φορές, νομίζω σε τρεις εκπομπές βρεθήκαμε. Του χωρίς αποσκευές και το μάθε τέχνης, στην τελευταία εκπομπή μου έδινε μια σκούπα και μου λέει πήγαινε Αλεξία να καθαρίσει τη Λευκοσία. Το θυμάστε φαντάζομαι, δεν είναι? Κοίταξε, νομίζω έκαμε εξαιρετική δουλειά. Ναι. Και από εκείνη την ημέρα σε ψάχνουμε, άρα όποτε θέλεις, αλλά τώρα ξεκινήσεις. Τα γεμάτα από τσίγαρα, κύριε Γιορκάτση, τι είναι αυτό καλά. το πράγμα? Μου είπαν ότι ήσουν εξαιρετική. Μάλιστα. Γιατί μου αρέσει να κάνω καλά τη δουλειά. Όντως σου εύχομαι να πετύχει η εκπομπή σου, αλλά δεν πετύχει. Ναι. Έλα σε μένα. Για τη σκούπα εννοείται? Ναι. Αφού ήσουν εξαιρετική. Εντάξει, η δουλειά δεν είναι ντροπή. Αλήθεια, αλήθεια. Και το εννοώ αυτό. Πώς πάτε εσείς? Μια χαρά. Πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Αλλά επιβραβεύεσαι με το να βλέπεις τα αποτελέσματα. Μα δεν έχετε κουραστεί, γιατί εγώ άκουσα ότι θα πάτε για δεύτερη, αν και εφόσον σας ψηφίσει ο κόσμος. Ναι, ζήτησα, το ανακοίνωσα πριν, νομίζω πριν... Αρχές Αυγούστου ήτανε? Ναι. Σε μια ερώτηση κάποιου δημοσιογράφου, σε μια δημοσιογραφική κάτι ανακοινώναμε. Δεν αλλάξατε γνώμη, δεν είναι? Δεν άλλαξα γνώμη. Και είπα ότι ναι, θα επαναδιεκδικήσω για ακόμα μια τελευταία φορά. Γιατί τελευταία? Διότι θεωρώ ότι καλά οι εκτελεστικές θέσεις να εναλλάσσονται και να υπάρχει αλλαγή ώστε να μπορούν να ενδιαφέρονται και νέοι ανθρώποι. Δεν είναι κακή η αλλαγή, επαναλαμβάνω, σε εκτελεστικές θέσεις του δημοσίου. Άρα γιατί θέλετε για δεύτερη φορά? Θα ζητήσω την ψήφο των δημοτών της Λευκοσίας για να ολοκληρώσουμε αυτά που σχεδιάσαμε, διεκδικήσαμε πόρους και για να κάνουμε τη Λευκοσία ακόμα πιο φιλική, ακόμα πιο ελκυστική. Να σας θυμίσω ότι αναλάβαμε σε μια πολύ δύσκολη περίοδο. Καταφέραμε όχι απλώς να διαχειριστούμε την οικονομική κρίση, αλλά καταφέραμε να αντιστρέψουμε τη φθήνουσα πορεία της πόλης. Ολοκληρώσαμε έργα που είχαν αρχίσει, σχεδιάσαμε καινούργια έργα, διεκδικήσαμε και κερδίσαμε χρηματοδότηση για τα συγκεκριμένα έργα. Πολύ σημαντικό. Και θεωρώ ότι τώρα που αρχίζουν, καλό είναι να τα δούμε να ολοκληρώνονται. Φυσικά, να πούμε στους τηλεθεατές ότι πρώτον η συγκεκριμένη εκπομπή δεν είναι μια πολιτική εκπομπή και γι' αυτό το λόγο δεν φέραμε τον κύριο Γιορκάτση να μας μιλήσει για την πολιτική. Εσείς με ρωτήσατε. Όχι, εμείς αυτό που θέλουμε να γνωρίσουμε τον κύριο Γιορκάτση, τον άνθρωπο. Δηλαδή από τη βρεφική ηλικία μέχρι το σήμερα. Έχω πολλές ερωτήσεις, πρέπει να σας πω. Αλήθεια όμως. Δεν ήξερα αν θα μας φτάσει η ώρα. Προσπαθήσω να τις απαντήσω. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από μικρή ηλικία. Ήσασταν, άκουσα και που το είπατε ότι ήσασταν ατίθασο παιδί. Και μου φαίνεται λίγο παράξενο για εχθείς να είσαστε. Νομίζω είναι καλύτερα να ρωτήσω τη μητέρα μου αν ήμουν ατίθασο ή όχι, αλλά ναι. Θεωρώ ότι τις αταξίες μου τις κάνατε? Ναι, σίγουρα. Αλλά μεγαλώνοντας ορίμασα. Μετά από όλες... Ήσασταν το πιο άτακτο, να πω γιατί δεν μου αρέσει να λέω τα παιδιά άτακτα, το πιο άτακτο παιδί της οικογένειας? Όχι. Ποιο ήταν το πιο άτακτο? Νομίζω η πιο ατίθαση πρέπει να ήταν η Μαρία. Η Μαρία. Η Μαρία είναι η δεύτερη... Αλλά δεν πρόκειται να σας πω λεπτομέρειες. Το τι έκανε έτσι? Ναι. Η Μαρία είναι η δεύτερη? Η δεύτερη. Οι υπόλοιποι, ο Νικόλας και η Αναστασία, ήταν τα ήρεμα παιδιά. Ήταν λιγότερη αντίθεση από την Μαρία. Ήσασταν το πιο... Ένα λεπτό κύριο Γιορκάτση, με μπερδέψατε. Δηλαδή ο πιο ήρεμος ποιος ήταν? Εσείς τελικά? Ο πιο ήρεμος μπορεί να ήταν ο Νικόλας. Μάλιστα. Γενικά η οικογένεια, εσείς να πούμε, είσαστε μαζί με τη Μαρία, τα αδέλφια, και το θελή σας αδελφοί, ο Νικόλας και η Αναστασία. Αλλά από μικρή μένατε μαζί. Ναι, ποτέ. Θεωρήσατε μια οικογένεια, ναι. Νιώσατε καμιά φορά? Ποτέ. Μεγαλώσαμε ως 4 αδέλφια. Δεν το νιώσατε ποτέ να υπήρξε? Όχι. Ή να μαλώνατε?
στη βάση αυτής της διαφοράς ποτέ. Ναι. Να μαλώνουμε πολλές φορές. Αλλά όχι βάση όπως αυτής όλα της τα διαφορές. αδέρφια. Όπως όλα τα αδέρφια. Ναι. Όπως όλα τα αδέρφια. Η καλύτερη σχέση που έχετε μεταξύ των τριών αδελφών, των υπόλοιπων. Είναι η ίδια σχέση, αλλά διαφορετική. Διότι είμαστε 4 διαφορετικά άτομα. Άρα η σχέση που έχουμε τον κάθε ένα είναι διαφορετική. Εξίσου καλή με τον καθένα. Πώς, δηλαδή, με τη Μαρία, τι σας ξεχωρίζει, τι σας ενώνει? Με τη Μαρία ήμασταν πιο κοντά ηλικιακά. Με τον Νικόλα βρισκόμαστε πιο κοντά λόγω και ότι και οι δύο ασχολούμαστε με τα κοινά. Μεγαλώνοντας όμως, όχι. Και είναι και ο νονός του Πολύκαρπου, του μεγαλύτερου μου παιδιού. Και με την Αναστασία? Με την Αναστασία βρισκόμαστε αρκετά συχνά, ανταλλάσσουμε απόψεις. Με όλους έχω πολύ καλή σχέση, διαφορετική με τον καθένα, που πηγάζει από το γεγονός ότι είμαστε 4 διαφορετικά άτομα. Το γεγονός ότι ήσασταν ο μεγάλος της παρέας. Ναι. Ναι, αλλά μεγαλώνοντας, επειδή η διαφορά με τον Νικόλα και την Αναστασία 5 με 7 χρόνια, δεν είχαμε ιδιαίτερη σχέση μεγαλώνοντας. Η σχέση αναπτύχθηκε όταν ενηλικιωθήκαμε. Μάλιστα. Ενώ με τη Μαρία έχουμε μόνο 11 μήνες διαφορά. Είσαστε πιο κοντά, ναι, όταν ήσασταν παιδιά. Ναι. Που σημαίνει για κάποιο διάστημα δηλαδή η Μαρία ήταν και πιο ψηλή μου και πιο δυνατή μου. Και είχα πρόβλημα. Δεν είναι κακό, κύριε Γιορκάτση. Ναι, αλλά έτσι οι γυναίκες του σήμερα είναι... Αλλά στους καυγάδες νικούσε. Σας νικούσε πάντα? Όταν ήσασταν παιδιά. Μέχρι να μεγαλώσω. Δεν ήσασταν προστατευτικός προς τα υπόλοιπα παιδιά λόγω του γεγονός ότι ήσασταν ο μεγάλος? Ή ήταν η Μαρία η μεγάλη, ας το πούμε έτσι? Όταν μεγαλώσαμε, δηλαδή όταν... Όχι, μείνετε πιο μικρή. Θα έλεγα προστατευτικός. Όταν είσαι μικρός είσαι ανταγωνιστικός. Δηλαδή στα παιχνίδια είμαστε ανταγωνιστικοί ο ένας με τον άλλο. Όταν παίζαμε ποδόσφαιρο που έπαιζε τη Μαρία, έπαιζες με ένα φίλο σου ποδόσφαιρο. Αν έτυχε κάποιος καυγάς. Με τη Μαρία παίζατε ποδόσφαιρο? Ήταν και με τη Μαρία και με τους φίλους της γειτονιάς. Τότε παίζαμε ποδόσφαιρο στον δρόμο. Ήταν πιο εύκολο να παίζεις. Τώρα το θεωρώ σχεδόν αδύνατο. Δεν βλέπω παιδιά να παίζουν στον δρόμο ποδόσφαιρο. Τον καιρό που μεγαλώναμε, παίζαμε στον δρόμο. Μάλιστα. Με την Αναστασία? Τι? Που είναι η μικρή της παρέας. Η πιο μικρή, ναι. Που σημαίνει δεν υπάρχει περίπτωση να πω και δημόσια ότι είμαι προστατευτικός εναντί της Αναστασίας, διότι είναι να εκνευριστεί και θα θυμώσει. Αλήθεια. Είναι τόσο ανεξάρτητη, δυναμική, έξυπνη, που αν πω ότι νιώθω προστατευτικός εναντί της, νομίζω... Να τη μειώσετε. Όχι, νομίζω η ίδια θα θεωρήσει ότι τη μειώνω. Αλλά ναι, νιώθω προστατευτικό προς την Αναστασία. Η Αναστασία μίλησε για εσάς στην κάμερα του Όλα για σένα. Πάμε να το δούμε. Πρέπει να το δείξουμε δημόσια? Ναι, πρέπει να το δείξουμε. Μάλιστα. Πάμε να το δούμε. Πάντα ο μεγάλος μου αδερφός ήταν όπως το ίνταλμα για μένα, γιατί αντιλαμβάνεστε, είχαμε αρκετά μεγάλη διαφορά ηλικίας. Ηλικία η οποία τώρα εντάξει δεν έχει τόση σημασία, η διαφορά, αλλά τότε όταν ας πούμε εγώ ήμουν 5-6 χρονών και γίνωσα ανέφηβος, ήταν τεράστια η διαφορά μας. Επειδή ο Κωνσταντίνος πήγε στρατό όταν εγώ ήμουν 11, μετά έφυγε για σπουδές στην Αμερική, μετά πήγε Ρουμανία, μετά πήγε Ελλάδα. Κάμαμε, νομίζω, μετά τις σπουδές τις δικές μου αρχίσαμε ουσιαστικά να έχουμε πιο, ας το πούμε, ενήλικη σχέση, δηλαδή να μιλούμε ως φίλοι. Είμαι πολλά περήφανη που μπορώ να τον λέω αδερφό μου, αλλά πάνω απ' όλα ότι είναι ένας φίλος μου. Και μπορεί να είναι και από τους καλύτερους μου φίλους και η αγάπη που του έχω πραγματικά είναι απεριόριστη. Θα έλεγα από τα πράγματα που εγώ θυμούμαι, που ο Κωνσταντίνος αποκλείεται να θυμάται. Όταν ήμουν μικρή, 6-7 χρονών, είχα τεράστιες φοβίες να κοιμηθώ το βράδυ. Και στο τέλος βαρεθήκαν να ασχολούνται μαζί μου οι γονείς μου, αυτά νομίζω να τους κοροϊδεύα. Και αποφάσισαν και ανάλαβε ο Κωνσταντίνος. Και εγώ δεν θα το ξεχάσω ποτέ, εκείνος είμαι σίγουρη δεν το θυμάται. Ήρθε και έκατσε στο δωμάτιο μου, στο κρεβάτι μου και μου είπε: πες μου τι φοβάσαι. Και άρχισα να του λέω διάφορες ιστορίες, οι κλέφτες να έρθουν έτσι, οι τέρατα, οι φαντάσματα, αυτά. Και για κάθε πράγμα που του έλεγα, κάθεδον και το συζητούσε και μου ανέλυε πως δεν μπορεί να γίνει αυτό που του έλεγα ότι φοβάμαι. Και κάθε φορά που μου απαντούσαν και έβρισκα άλλο πράγμα, έκατσε εκεί θυμό μαζί μου, δεν ξέρω πόση ώρα, δηλαδή μπορεί να είναι και κοντά στη μία ώρα, ώσπου να μου πει ότι τίποτε από όσα λέει δεν θα γίνουν
για να ηρεμήσω και σταμάτησα να φοβάμαι και μπορούσα επιτέλους να κοιμάμαι. Δεν ξέρω άλλον άτομο που θα έκανε αυτό το πράγμα στην ηλικία των 13-14 μιλάμε τώρα, δηλαδή όχι ενήλικας. Και δεν θα το ξεχάσω ποτέ μου, ήταν η ασφάλεια μου. Θέλω να μου πεις ένα αστείο περιστατικό. Είμαι σίγουρος ότι θα υπήρξαν πολλά στη ζωή σας. Θα ήθελα ένα, έτσι, αυτό το οποίο σου έρχεται αυτή τη στιγμή μέσα στο μυαλό. Εντάξει, τώρα θα το βλέπω ως αστείο. Τότε θυμάμαι ότι δεν ήταν τόσο αστείο. Πάλι ήμουν εγώ αρκετά πιο μικρή, εγώ Κωνσταντίνος έφηβος και είχαν κάτι φίλους, φίλες σπίτι και εγώ πήγα και του έδωσα ένα μήνυμα που είχα πάρει στο τηλέφωνο από κάποιον άλλον άτομο που είχε πάρει τηλέφωνο. Δεν αντιλήφθηκα γιατί εγώ ποτέ ως μετά από αρκετά χρόνια, γιατί δεν έπρεπε να είχα πει το όνομα κάποιας που πήρε τηλέφωνο μπροστά από κάποια άλλη που ήταν παρούσα. Ήταν η αντίδραση του, νομίζω, δεν ξέρω, για πρώτη φορά στη ζωή μου νιώσα ότι ήθελε να με σκοτώσει. Διακριτικά μεν, γιατί είχε άλλους μπροστά. Έφα κάτι φωνές μετά που ποτέ δεν κατάλαβα γιατί. Τώρα που το σκέφτομαι δεν καταλάβω, εγώ γελώ πάρα πολλά. Του εύχομαι όση ευτυχία δικαιούται και ακόμη παραπάνω. Φυσικά νομίζω το έχει στη ζωή του, γιατί έχει την υπέροχη οικογένεια, την Ελένη, τον Πολύκαρπο, την Ελένη τη Φωτεινή, που νομίζω γνωρίζοντας τους και εγώ και λατρεύοντας τους όλους δεν μπορούσε κανένας να έχει κάτι καλύτερο στη ζωή του. Νιώθω Ούτε το ένα θυμούμαι ούτε το άλλο. Αλήθεια. Είπα να πω και για τα... Αν θυμούμαι το ένα μπορεί να θυμούμαι το Μα άλλο. το είπε κιόλας η Αναστασία ότι ήταν σίγουρη ότι... Η καημένη, όταν λέω καημένη Αναστασία, των καιρών εκείνων, Ναι. μπορεί να την βοηθήσει να ξεπεράσει τους φόβους της, σύνον που πολύ ευγενικά δεν λέει, είναι ότι μπορεί τους περισσότερους φόβους της Αναστασίας τότε τους δημιουργούσε ο Νικόλας και εγώ. Δεν το είπε όμως. Δεν το είπε, ήταν ευγενική. Νομίζω ότι νιώθετε, όχι άσχημα, αλλά νιώθετε άβολα να μιλάει κάποιος για εσάς. Ναι. Γιατί? Ντρέπομαι. Γιατί τρέπεστε? Γιατί ντρέπεσαι? Όχι, από τη στιγμή που βλέπετε την αδερφή σας, ας πούμε, μιλάει με τον καλύτερο τρόπο, ένιωσα ότι θέλετε να ανοίξει η γη να σας καταπιεί. Έτσι νιώθετε πάντα? Νιώθω άβολα να μιλούν άλλοι για μένα, ειδικά όταν λένε καλά πράγματα. Α, ναι. Αν ήταν κάποιος και σας που δέχεστε αρκετή κριτική κιόλας, γιατί είσαστε εκεί μπροστά, δεν είναι? Δεν σας νοιάζει τόσο παρά να μιλάνε για καλά. Αλλά το αντιμετωπίζω πιο εύκολα. Έχετε μάθει να το αντιμετωπίσετε? Είναι δύσκολο να μάθεις αν δεν το έχεις. Με ενοχλεί, αλλά προσπαθώ να σκεφτώ γιατί υπάρχει το συγκεκριμένο παράπονο ή κριτική. Αν έκανα ένα λάθος να το διορθώσω. Πολλές φορές ασκείται κριτική σε κάτι που έκαμε σωστό για το κοινωνικό σύνολο. Ναι. Πρέπει να το αντέξεις. Βεβαίως. Διαφορετικά δεν θα ήσασταν εκεί, κύριε Γιουρκάτση, πιστεύω. Ακούγοντας την Αναστασία και λέγοντας για τους φόβους της που είχε όταν ήταν μικρή, για το σκοτάδι και όλα αυτά, αν και εσείς δεν το θυμάστε, είσαστε πατέρας 3 παιδιών, τα οποία είναι 16 νομίζω ένας, 14 και 10 αν κάνω λάθος. Σωστό. Πολύκαρπος, Μέρη, Φωτεινή. Και η Φωτεινή. Αντιμετωπίζετε τα παιδιά σας με τον ίδιο τρόπο που αντιμετωπίζετε την Αναστασία? Τώρα που ακούσατε την Αναστασία. Αν φοβάται ο 10χρονος. Ναι, μια φορά που είχα την ίδια παρόμοια συζήτηση με τη Φωτεινή, που μου έλεγε ότι βλέπει όνειρα και φοβάτουν, την ερώτησα τι βλέπει στα όνειρά της, μου είπε, και της είπα να με βλέπει και εμένα. Όταν βλέπει κάποιον εφιάλτη, να προσπαθήσει να με σκέφτεται και εμένα ότι είμαι εκεί και ότι βοηθώ ή την προστατεύω. Δεν βοήθησε τόσο καλά όσο βοήθησα την Αναστασία. Αλλά νομίζω βοήθησε. Πόσοι έχετε χρόνο για τα παιδιά? Όχι όσο πρέπει ή όσο θα ήθελα. Σας το... Και μου κάνουν παράπονα. Σας κάνω παρατήρηση. Ναι. Τι σας λένε τα παιδιά? Έκαμε μια λίστα πράγματα που ήθελε να κάνουμε το καλοκαίρι. Ναι. Και έγραφε να φάμε όλοι μαζί, σαν οικογένεια, να παίξουμε. Ποιος γράψει αυτό? Η Φωτεινή. Έκαμε μια λίστα από διάφορα πράγματα. Άρα σίγουρα ότι με τη δουλειά που έχω μου μένει πάρα πολύ λίγος χρόνος. Είναι θυσία όμως, γιατί τα χρόνια περνάνε και δυστυχώς δεν πάνε πίσω. Δεν σας φοβίζει αυτό το πράγμα, να χάσετε? Και πραγματικά θυσία.
Και όταν μεγαλώνοντας τα παιδιά που το ζητούν την παρουσία σου, βλέπεις, μπορεί να μην τη ζητούν, οι άλλοι να μην τη ζητά, αλλά όταν θα καθίσεις μαζί τους να μιλήσεις, αντιλαμβάνεσαι πόσο το θέλουν ή το απολαμβάνουν ή το χρειάζονται. Θυσία. Και είναι ένα από τα μεγάλα προβλήματα που έχεις να αντιμετωπίσεις όταν η δουλειά σου, θα πω πολιτικός ή δήμαρχος, μπορεί να υπάρχουν και άλλες δουλειές που πρέπει να αφιερώσεις πάρα πολλές ώρες. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα και γι' αυτό είμαι τυχερός που έχω παντρευτεί την Ελένη, η οποία γεμίζει πάρα πολύ από αυτόν αναπληρώνει πάρα πολύ χρόνο, αλλά θα πρέπει να προσπαθήσω να περνώ περισσότερο χρόνο με τα παιδιά. Θεωρείτε δηλαδή ότι ένα λάθος που θα μπορούσε να κάνει ο Γιορκάκης σαν πατέρας θα είναι αυτό, να μην αφιερώσει αρκετό χρόνο στα παιδιά του? Το κάνω και είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που θα πρέπει με κάποιον τρόπο να καταφέρω να λύσω. Πρέπει να το λύσετε νομίζω έγκαιρα, κύριε Γιορκάκη, γιατί περνάνε τα χρόνια. Συμφωνώ. Και σαν μητέρα το λέω και δυστυχώς δεν πάνε πίσω. Αλλά το γνωρίζετε και εσείς άλλωστε. Ναι. Μεγάλη οικογένεια σας, 3 παιδιά. Πάντα θέλατε να κάνετε μεγάλη οικογένεια? Και 2 σκύλους. Και 2 σκύλους. Όχι, μεγάλη κουβέντα. Οικογένεια, δεν κατάλαβα. Κάμποση δουλειά και 2 σκύλοι. Αμέ. Προχτές ήμασταν καλεσμένοι με την Ελένη σε ένα γάμο κάποιων φίλων. Μας πήραν τηλέφωνο ότι βγήκε το μάτι του ενός. Έτσι τρέχεις, ξεκινάς με τα τηλέφωνα, να καλέσαμε τον κτηνίατρο να μας βοηθήσει να το ξαναβάλει το μάτι πίσω. Είναι ολόκληρη διαδικασία. Παναγία. Ευτυχώς είναι πάρα πολύ όρημα τα παιδιά μας και από μόνοι τους είχαν αρχίσει τις διαδικασίες, πήγαινε ο κτηνίατρος και μέχρι την ώρα που φτάσαμε σπίτι είχαν όλα τελειώσει. Μ' αρέσει αυτό που λέτε, ότι τα παιδιά σας είναι όρημα. Ναι. Και έχουν και εξαιρετική σχέση μεταξύ τους. Περνούν πάρα πολύ χρόνο και μιλάνε πολύ μεταξύ τους. Και νομίζω ότι... Σε ποιο μοιάζει αυτό? Περισσότερο στον παπά ή στη μαμά? Ο λόγος που θεωρώ ότι εν τόσο καλή σχέση των παιδιών μου μεταξύ τους, φυσικά είναι το μεγάλωμα της Ελένης. Μάλιστα. Ναι. Λογικό, γιατί είναι εκεί κοντά τους κιόλας, δεν είναι? Ναι. Ο Πολύκαρπος είναι ο μεγάλος? Ναι. 16. Η Μέρη μετά και μετά η Φωτεινή. Ως πιο μεγάλος ο Πολύκαρπος, τον βλέπετε να ακολουθεί τον παπά? Σε τι πράγμα? Στο τι θέλει να σπουδάσει? Δεν μπορώ να ξέρω, αλλά μάλλον θα εκτιμούσα ότι ο Πολύκαρπος θέλει να ασχοληθεί κάτι με επιστήμη. Εξαιρετικά καλός μαθητής, ευσυνείδητος και πολύ καλό παιδί, πολύ έξυπνος. Και έχει πάρα πολλές γνώσεις, θεωρώ, για την ηλικία του. Η Μέρη. Τη βλέπετε περισσότερο? Ενδιαφέρεται, νομίζω. 14 η Μέρη. 14. Πρέπει να είναι τρίτη γυμνασίου. Διαβάζει τα πάντα που αναφτούμε στο διαδίκτυο ως Δήμος. Ναι. Έρχεται με κάτι ερωτήσεις και είναι κοινωνική συνοχή. Που σημαίνει ότι διαβάζει τις διάφορες αναγκές του Δήμου. Φαίνεται να την ενδιαφέρει. Έρχονται τα παιδιά σας και ακόμη και η γυναίκα σας? Η Φωτεινή είναι μικρούλα, 5. Θέλει ένα συνδυασμό νηπιαγωγού με κτηνίατρο προς το παρόν. Μα ακόμα είναι μικρούλα, 5. Της αρέσουν πάρα πολύ τα παιδάκια, τα βρέφη, και πάρα πολύ τα ζώα. Η κτηνίατρος θα μπορούσε. Ναι, εντάξει, το καλοκαίρι συζητήσαμε αν θα μπορούσαμε να ανοίξουμε το πρώτο κτηνιατρίο νηπιαγωγείο. Γιατί γελάτε? Και τη Φωτεινή. Ναι. Τα παιδιά σας ή ακόμη και η γυναίκα σας έρχονται, ας πούμε, να σας πούνε να πάει κανείς αυτό, ή ακόμα και η γυναίκα σας και δεν μας άρεσε? Έρχονται και σας λένε διάφορα που πιθανόν να τους ενοχλεί? Ναι, για διάφορα. Όχι σαν μπαμπάς, ναι. Σαν δήμαρχος. Περισσότερο είναι η Ελένη. Η Ελένη, παραπάνω. Και τα καλά και τα κακά. Και όταν... Αποδέχεται την κριτική? Εγώ? Ναι. Οπωσδήποτε. Αλλά επίσης πάρα πολλές φορές που
μπορεί να νιώθω ανασφάλεια με κάποια πράξη ή με κάποια απόφαση ή να αμφιταλαντεύομαι μεταξύ αποφάσεων. Πάρα πολλές φορές το συζητώ με την Ελένη. Έχω περιόριστο σεβασμό για την κρίση της. Άλλωστε γι' αυτό είμαστε μαζί 18 χρόνια. Πώς γνωριστήκατε? Ήμασταν οικογενειακοί φίλοι από πολύ μικροί. Γνωριστήκαμε. Ακολούθως και στην ηλικία, τώρα θυμάμαι ακριβώς, Παναγία μου, 13-14 χρόνων βγαίναμε και λίγο. Έτσι μικρή? Ναι, αλλά μετά αραβωνιαστήκαμε πριν πάω Ρουμανία. Μετά χωρίσαμε και μετά ξαναβρεθήκαμε, παντρευτήκαμε. Είδατε πως τα φέρνει η ζωή δηλαδή, έτσι. Ναι. Στη Ρουμανία πήγατε για δουλειά? Ναι, δουλεύα στην Coca-Cola. Αν δεν κάνω λάθος όμως, η πρώτη σας δουλειά στην Αθήνα ήταν ως διανομέας? Στην Coca-Cola. Από την Αθήνα. Βάζατε τα μπουκαλάκια, τα αναψυκτικά στα ράφια. Ναι. Γνωρίζοντας ότι η εταιρεία του θείου σας, έτσι, ξεκινήσατε όμως από πολύ χαμηλά. Ναι. Πώς μπορείτε να το εξηγήσετε αυτό? Η πρώτη δουλειά δεν ήταν τούτη. Η πρώτη δουλειά ήταν σε μια εταιρεία στην Αμερική, τη Thermoelectron. Ως φοιτητής όμως, είχα αρχίσει ως φοιτητής, ναι. Και ακολούθως όταν τελείωσε το πανεπιστήμιο έμεινα για ένα μικρό διάστημα, ναι. Μέχρι που πήγα στην Αθήνα για να αρχίσω να δουλεύω στην 3Ε. Από πολύ χαμηλά. Ναι. Και με το μισθό το κανονικό, όχι καν... Χαμηλό μισθό. Ναι. Δεν πήγατε καμιά φορά να πείτε, θύε μάδιλες. Ναι, αλλά τότε, τώρα μιλούμε τι ήταν, 93-94, τι έξοδα, δηλαδή μιλάς... Μα είναι άσχετο αυτό που μου λέτε τώρα. Ήταν απίθανα, γυρίζαμε όλη την Ελλάδα, φτιάχναμε τα ράφια, κουβαλούσαμε το βλέπατε σαν... Σαν διακοπές, το βλέπατε? Όχι, διακοπές δεν ήταν. Ήταν πολύ κουραστικό. Επειδή γυρίζατε την Ελλάδα μου λέτε. Ναι, είδα τόπους που δύσκολα νομίζω θα επισκεπτόμασταν. Έχετε ένα ρητό εσείς σαν οικογένεια που λέει τίποτα δεν χαρίζεται στους συγγενείς, αλλά όλα κερδίζονται με σκληρή δουλειά. Αυτό το κρατάτε κι εσείς? Εγώ πιστεύω όλοι πρέπει να δουλεύουν σκληρά. Νομίζω τίποτα δεν σου χαρίζεται. Πρέπει να δουλεύεις. Όχι, μερικά μας χαρίζονται, όχι μας χαρίζονται. Χαρίζονται στη ζωή μερικές φορές. Αλλά πιστεύω ότι η τύχη παίζει ένα σημαντικό ρόλο στη ζωή σου. Αλλά έχω την εντύπωση ότι αν δεν δουλεύεις σκληρά, δεν μπορείς να είσαι και τυχερός. Ναι, έτσι πάει. Έτσι θεωρώ εγώ. Πάντα, ποτέ δεν ζητήσατε να σας χαρίζετε τίποτα? Από παιδί? Στη δουλειά εννοείται. Ναι. Είναι ο χαρακτήρας σας όμως έτσι. Μου αρέσει η δουλειά. Μου αρέσει να δημιουργώ, μου αρέσει να βρίσκομαι σε ομάδα, μου αρέσει η ομάδα να είναι δημιουργική, μου αρέσει να έχουμε στόχους, μου αρέσει να πετυχαίνουμε στόχους ομαδικά. Ένα απόλαυση να βλέπεις την επίλυση ενός προβλήματος να προέρχεται από την δημιουργικότητα που δημιουργείται σε έναν ομαδικό περιβάλλον. Πολύ πιο δύσκολο από ό,τι το περιγράφω. Ναι, το καταλαβαίνω. Από την άλλη όμως είναι τέτοια η δουλειά σας που αν προσπαθήσετε να το παλέψετε ατομικά δεν θα καταφέρετε τίποτα κιόλας. Όχι, έχει άτομα που είναι εξαιρετικοί σαν άτομα. Σαν άτομα. Άλλοι μόνο. Σε άλλη δουλειά όμως. Σε διάφορες δουλειές. Δεν μπορώ εγώ να κρίνω άλλους. Εγώ λέω τι θεωρώ ότι μπορώ εγώ να κάνω καλύτερα. Θεωρώ ότι μπορώ να φέρω κοντά ομάδα ατόμων και να επιλύσουν έναν πρόβλημα ή να δημιουργήσουν μια στρατηγική που να επιλύει διαχρονικά έναν πρόβλημα. Πάρα πολλά άτομα είναι πολύ καλοί στο να πράττουν το ίδιο μόνοι τους. Ναι. Λέγατε προηγουμένως ότι δεν έχω αρκετό χρόνο για την οικογένειά μου. Να υποθέσω λοιπόν ότι για τη φιλία ούτε λόγος. Φίλους έχετε? Ναι, έχω. Ξέρετε, είναι άλλο το να έχουμε, αλλά... Ή ελπίζω τουλάχιστον. Ναι. Σπαταλάτε χρόνο με τους φίλους? Έχετε χρόνο για φίλους? Όχι, από τον καιρό που έγινα δήμαρχος, όχι, δεν αφιερώνω χρόνο στους φίλους μου. Πολύ λίγο. Πολύ δύσκολη δουλειά σας.
Αλήθεια όμως. Κοιτάξτε, υπάρχουν πάρα πολλά θέματα στη Λευκοσία. Το πρωί φτάνω γραφείο κατά τις 7 παρα 10, 7 παρα 10, 7 παρα 20 είναι γραφείο. Μάλιστα, νωρίς. Και συνήθως θα φύγω κατά τις 4-4.30 για να προλάβω να πάω σπίτι, να αλλάξω, διότι συνήθως κατά τις 6-7 υπάρχουν κάποιες εκδηλώσεις, οι οποίες εξαρτάται αν έχεις δείπνον ή όχι, θα τελειώσουν κατά τις 9. Άρα η μέρα και η ώρα που πάω σπίτι, 4.30-5, έχω μια ώρα είτε να αλλάξω, να κάνω έναν ντους, να αλλάξω για να πάω στην εκδήλωση. Άρα από τις 6.30 το πρωί ως τις 9 το βράδυ ουσιαστικά είσαι στη δουλειά. Η ζωή του κ. Γιορκάτση βασικά είναι η δουλειά. Αυτήν την περίοδο, με αυτόν επέλεξα. Να ακόμα, γι' αυτό λέω ότι πάρα πολύ σκληρή δουλειά και πρέπει να αφιερωθείς 101% και να την κάνεις όσο πιο καλά μπορείς, γιατί είναι τεράστια ευθύνη. Και θέλω να μπορώ να πω όταν ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος της ζωής μου ότι προσπάθησα όσο πιο πολύ μπορούσα. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι περισσότερο. Κάνατε μια παύση λοιπόν σε όλα τα υπόλοιπα, ούτως ώστε να υλοποιήσετε αυτά που έχετε υποσχεθεί κιόλας, δεν είναι? Ναι. Εν μέρη. Οι φίλοι σας τι σας λένε που δεν περνάτε καθόλου νομίζω χρόνο μαζί σας? Νομίζω αντιλαμβάνονται το φόρτο εργασίας που έχω. Και πάλι όμως. Νομίζω αντιλαμβάνονται το φόρτο εργασίας. Ήσασταν πάντα οργανωμένος, έτσι? Δεν είμαι θεωρώ ότι ο ίδιος είμαι και στην προηγούμενη δουλειά δούλευα περισσότερο. Δεν υπήρχαν όλες αυτές οι υποχρεώσεις. Δηλαδή αν δούλευα σκληρά στην Fricoplas, στις προηγούμενες εταιρείες που δούλευα, δουλεύεις πρωί, απόγευμα τελειώνει. Μάλιστα. Πας σπίτι. Η δικιά σας δουλειά πότε τελειώνει? Το κομμάτι του δημάρχου δεν τελειώνει το απόγευμα που πας σπίτι, διότι συνήθως έχεις κάτι άλλο και επίσης δεν έχεις τα Σαββατοκυριακά, κάτι σημαντικό. Και τα Σαββατοκυριακά συνήθως οργανώνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις. Να υποθέσω ότι το τηλέφωνο δεν σταματάει ποτέ. Να χτυπάει εννοώ. Εντάξει, έχεις αρκετά τηλεφωνήματα. Είσαστε συνειδητοποιημένος, γνωρίζετε, έχουν περάσει και 4,5 χρόνια πάνω σε αυτή τη θέση. Έχετε συνηθίσει νομίζω. Νομίζω την ώρα που θα συνηθίσεις θα αποτύχεις. Καλά να μην συνηθίσεις πάρα πολύ και καλά να σε ενοχλεί η κριτική και καλά να αγωνιάς, δηλαδή την ώρα μπορεί να σταματήσεις να αγωνιάς, νομίζω την ώρα μπορεί να αποτύχεις. Να πάμε λίγο στη Λευκοσία. Ό,τι θέλετε. Είπατε θέλετε να την κάνετε πιο φιλική. Φιλική προς τον άνθρωπο, προς το περιβάλλον, προς τα ποιον? Προς τον άνθρωπο. Στο κομμάτι περιβάλλον έρχεται στο κομμάτι που λέμε θέλουμε να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Όταν μιλούμε τι είναι το όραμα για την επόμενη πενταετία, είναι φυσικά να υλοποιήσουμε, να αρχίσουμε να ολοκληρώσουμε όλα τα έργα, όλες τις υποδομές τις οποίες σχεδιάσαμε τα τελευταία 5 χρόνια και καταφέραμε να κερδίσουμε και χρηματοδότηση, δηλαδή είναι έτοιμα έργα να αρχίσουν. Τούτα όμως είναι έργα και είναι στόχοι, αλλά το πραγματικό όραμα είναι να καταφέρουμε η ποιότητα ζωής αυτών που επιλέγουν να ζουν στη Λευκοσία ή να εργάζονται ή να την επισκέπτονται, αλλά η ποιότητα ζωής αυτών που διαμένουν στη Λευκοσία να γίνει ακόμη καλύτερη. Τούτον πετυχαίνεται με πάρα πολλούς τρόπους. Παράδειγμα είναι ότι δίνουμε μεγάλη έμφαση μέσα στις ίδιες τις γειτονίες, έναν τεράστιο κονδύλι του Δήμου, περίπου 20 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο μπορεί να μην φαίνεται στους περισσότερους, επενδύεται μέσα στις γειτονίες αυτή την περίοδο. Αν περάσετε από τον Άγιο Ανδρέα, Αγιομολογητές, Παλουριώτισσα, Καϊμακλή, υπάρχουν πάρα πολλοί δρόμοι ανοιχτοί ενώ γίνονται έργα. Τοποθετούμε αγωγούς ομβρίων, φτιάχνουμε πεζοδρόμια. Δηλαδή δημιουργούμε την υποδομή για να έχουμε λιγότερες πλημμύρες όταν βρέχει. Δεν λέμε ότι θα τα λύσουμε όλα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα,
αλλά ξεκινήσαμε να θέτουμε τις βάσεις για να γίνουν οι γειτονιές μας πιο ανθρώπινες. Όλα μαζί έχουν ξεκινήσει που λέτε είναι ανοιχτά, αυτές οι δεύτερες περιοχές έχουν έργα αυτή τη στιγμή. Προσπαθούμε να αυξήσουμε την ευκολία πρόσβασης. Αυτά δηλαδή, τα έργα πότε θα ολοκληρωθούν, κύριε Γιορκάτση? Ποια μιλάμε? Για Καϊμακλή. Ολοκληρώνονται. Κάθε δρόμος, τελειώνουμε έναν δρόμο, αρχίζουμε ένα άλλο δρόμο. Η ευκολία πρόσβασης θεωρώ είναι εξαιρετικά σημαντικό στην ποιότητα ζωής των δημοτών, επισκεπτών ή των εργαζομένων στο Δήμο. Και τα μεγάλα μας έργα, η ανάπλαση του εμπορικού τριγώνου Μακαριοβαγορόσταση κράτους, η ανάπλαση της Τασίνου, έχουν στόχο την αύξηση της πρόσβασης. Δηλαδή, τι εννοώ πρόσβαση, να γίνει πιο εύκολη η διακίνηση για τους πεζούς μέσα στην πόλη. Και για τους ποδηλάτες. Και για τους ποδηλάτες φυσικά, μειώνοντας λίγο τη χρήση του αυτοκινήτου, δίνοντας έμφαση ή δημιουργώντας πλεονεκτήματα στις δημόσιες μεταφορές. Σε κανένα μήνα περίπου θα αρχίσει το πιλωτικό πρόγραμμα των μικρών λεωφορείων, που θα είναι 13 μικρά λεωφορεία και θα έχουμε ένα συγκεκριμένο ανεξάρτητο δίκτυο στην εντός των τυχών πόλη. Προστατεύοντας ή βοηθώντας τις ευάλωτες ομάδες πληθυσμού την ίδια ώρα. Όλα μαζί θεωρώ συνθέτουν μια εικόνα που θα κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη, άρα πιο φιλική. Μάλιστα. Έχετε πολύ έργο μπροστά μας. Το έργο μου λένε πάρα πολύ, έβαλες υποψηφιότητα για δεύτερη φορά για να τελειώσεις. Ποτέ δεν τελειώνεις κάτι όταν είναι μια ζωντανή πόλη. Λογικό, λογικό. Εγώ λέω, θέλω, το όραμα είναι να γίνει η Λευκοσία πιο φιλική, πιο ανθρώπινη, πιο ελκυστική, αλλά δεν πιστεύω ότι θα τελειώσω το έργο που απαιτείται. Θα αρχίσουμε κάποια από τα έργα τα οποία είναι έτοιμα, δηλαδή, και ελπιστώ το επόμενο άτομο θα συνεχίσει. Είτε είσαστε εσείς είτε κάποιος άλλος. Οπωσδήποτε. Μιλούσαμε προηγουμένως για τις φιλίες, κύριε Γιορκάτση, και νομίζω ο κύριος Βάσος Ηλιάδης πρέπει να έχει παράπονο από εσάς. Γιατί είναι ένας από τους φίλους σας που πιθανόν να έχει καιρό να μιλήσει. Είναι και δημοτικός σύμβουλος. Που σημαίνει του μιλάτε συχνά. Όχι όσο συχνά πρέπει να. Όχι. Θα τον ακούσουμε. Τι κάνετε, κύριε Ηλιάδη? Τι κάνετε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Δήμαρχε. Καλησπέρα, κύριε Ηλιάδη. Είναι και δημοτικός σύμβουλος, είπατε, που σημαίνει είσαστε από τους τυχερούς φίλους που τον βλέπετε πιο συχνά. Βέβαια, σίγουρα είμαι από τους τυχερούς φίλους. Με τον Κωνσταντίνο, γιατί Κωνσταντίνο το ξέρω περισσότερο, μετά δήμαρχος. Γνωριζόμαστε, νομίζω, από την ηλικία των 2-3 χρονών. Μάλιστα. Λόγω οικογενειακές σχέσεις, μπορώ να πω, έχουμε κάνει διακοπές μαζί, έχουμε περάσει πολλά χρόνια μαζί. Είμαι ένας από τους τυχερούς φίλους που έχουν γνωρίσει τον Κωνσταντίνο, έχουν μεγαλώσει μαζί του σε κάποιο βαθμό από την παιδική ηλικία. Μάλιστα. Εγώ έχω μάθει επίσης ότι είσαστε και οι δύο ποδοσφαιρόφιλοι. Νομίζω ότι συγκρίνουμε με τον Βάσο. Περισσότερο. Την Εθνική Ελλάδος εσείς μαζί την τρέχατε, κύριε Κωνσταντίνο? Ναι, ήμουν στην Εθνική, πήγα στην Πορτογαλία, αλλά σε καμία περίπτωση δεν συγκρίνεται η αγάπη. Εγώ είμαι ένας απλός ποδοσφαιρόφιλος. Ναι, ενώ ο κύριος Βάσος? Ο Βάσος είναι επί 1 εκατομμύριο, νομίζω. Εγώ δεν έτυχε να ακολουθήσω μαζί με τον Κωνσταντίνο το 2004 όταν έγραψε το «Επος η Εθνική Ελλάδος». Ο Κωνσταντίνος είναι ένας από τους τυχερούς που είδα στα γήπεδα της Πορτογαλίας και παρακολούθησε τα περισσότερα παιχνίδια της Εθνικής Ελλάδος, αν δεν κάνω λάθος. Εκτός της Ρωσίας, ναι. Εκτός της Ρωσίας που ηθηθήκαμε, νομίζω. Ναι. Θα θυμάστε καλά. Εσείς πείτε μου, κύριε Βάσο, μιας και λέγαμε προηγουμένως με τον κύριο Κωνσταντίνο ότι δεν έχει χρόνο εδώ για την οικογένειά του, θα έχει για τους φίλους του. Πώς τον βλέπετε εσείς? Νομίζω είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί ο Κωνσταντίνος είναι αφοσιωμένος σε αυτό που κάνει, σε αυτό που εκλέγει και να 100%. κάνει. Είναι ένας οικογενειάρχης που αγαπά, υπεραγαπά και τη σύζυγο και τα 3 του παιδιά και είναι πολύ στενά συνδεδεμένοι μεταξύ τους. Μια ζεστή οικογένεια, πάντα ανοιχτή το σπίτι τους.
για όλο τον κόσμο και ειδικά για τους φίλους του, για να μπορούν να επισκεφτούν όποτε θέλουν, να τους μαγειρεύσουν για να φάνε εκεί. Ποιος μαγειρεύει, ο κύριος Κωνσταντίνος ή η κυρία Ελένη? Νομίζω περισσότερο η κυρία Ελένη, ο κύριος Κωνσταντίνος επιβλέπει. Επιβλέπει. Είναι η δουλειά του αυτή, γι' αυτό. Το κάνει και κάθε μέρα, ναι. Γι' αυτό οι φίλοι του δεν λέω ότι έχουν παράπονο, αλλά σίγουρα θα ήθελε και ο ίδιος να τους έβλεπε περισσότερο, αλλά λόγω των υποχρεώσεων του είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά τα τελευταία 5 χρόνια. Σας έχει στοιχήσει μερικές φορές η φιλία, ας το πούμε έτσι, το γεγονός ότι είσαστε στο Δήμο? Έχετε βρεθεί σε αντιπαράθεση με τον Δήμαρχο καμιά φορά ή ποτέ? Όχι, δεν έχουμε βρεθεί σε αντιπαράθεση. Συζητώντας βρίσκονται οι λύσεις για το καλό της πόλης, για το καλό του Δημαρχείου, και έτσι πιστεύω έχουμε μια αρμονική σχέση και στο θέμα του Δημαρχείου. Να φανταστώ ότι δεν πηγαίνετε πια γήπεδο, έτσι? Τι ρωτάει η Αλεξία? Εννοείται μαζί. Ναι. Μα αφού ο Βάσος είναι όλη μέρα στο γήπεδο. Μα μου κάνει φατσάρι, είσαστε προπονητής τίποτα? Όχι, προπονητής δεν είμαι. Πάντως δεν βλέπετε η φωτογραφία του κύριου Γιορκάτσι, δεν είναι σαν προπονητής έτσι εκεί? Εγώ νομίζω σε κάποια άλλη ζωή ο Βάσος σίγουρα ήταν προπονητής του ΑΠΟΕΛ. Και στην προηγούμενη από αυτή που λέμε σίγουρα ήταν παίχτης του ΑΠΟΕΛ. Σίγουρα δεν βοηθάει το κορμί. Σίγουρα δεν βοηθάει το κορμί για να είμαι ποδοσφαιριστής πλέον. Να είστε καλά κύριε Βάσο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Επειδή ο Βάσος πριν λίγο είπε ότι δεν έχουμε έρθει σε αντιπαράθεση στο Συμβούλιο, το δεν σημαίνει ότι δεν είχαμε διαφορετικές απόψεις. Και κάτι που νιώθω έντονα και το λέω συχνά, πολύ διαφορετικό το Δημοτικό Συμβούλιο, το Δημοτικό Συμβούλιο της Λευκωσίας, γιατί δεν τα γνωρίζω τα άλλα Δημοτικά Συμβούλια, από το τι βλέπετε συνήθως στις τηλεοράσεις ή τι ακούτε στο ραδιόφωνο ή τι διαβάζετε στις εφημερίδες σε σχέση με τον τρόπο που λειτουργούν μεταξύ τους κομματικές ομάδες. Στο Δημοτικό Συμβούλιο Λευκωσίας έχουμε ομάδα του Δημοκρατικού Συναγερμού, του ΔΙΚΟ, της ΕΔΕΚ, Συμμαχία Πολιτών, Οικολόγοι και ΑΚΕΛ. Ναι, διαφορετικές απόψεις υπάρχουν πολλές φορές και πάρα πολλές. Και μέσω συζήτησης πολύ λίγες φορές, τουλάχιστον στα μεγάλα θέματα, πολύ λίγες ήταν οι φορές που είχαμε διαφορετικές απόψεις. Πάρα πολλές φορές λέω, έχουμε ένα βιβλιαράκι με τον απολογισμό του Δήμου. Τα μεγαλύτερα έργα, οι αποφάσεις πάρθηκαν ομόφωνα. Οι δύσκολες αποφάσεις που είπα πριν, εν μεσούσης της οικονομικής κρίσης, πήραμε δύσκολες αποφάσεις και πριν ακόμη κατεβεί η Τρόικα για να μας τις υπαγορεύσει. Οι αποφάσεις οι δύσκολες πάρθηκαν ομόφωνα. Άρα σε εγκρίμα που δεν διαφημίζουμε αρκετά, και δεν μιλώ τώρα για τον Δήμο Λευκορίσας, αλλά γενικά για τον τρόπο που λειτουργούν οι Δήμοι, ότι υπάρχει προοπτική και για τα κόμματα να λειτουργήσουν συνενετικά και δημιουργικά. Διότι βλέπουμε τις περισσότερες φορές ακούμε μόνο τις αντιπαραθέσεις στα άλλα επίπεδα. Έτσι λειτουργούν γενικά. Αλλά εσείς το ξέρετε το παιχνίδι στο κάτω-κάτω? Δεν το ξέρω το γενικό παιχνίδι, διότι η εμπειρία μου είναι ο Δήμος. Αλλά λέω ότι στον Δήμο πολύ θετική εξέλιξη θεωρώ, και εγκρίμα που δεν διαφημίζεται αρκετά ότι υπάρχει και αυτή η θετική πλευρά των κομματικών συνεργασιών. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας, να σας ευχηθώ να ολοκληρώσετε το έργο σας. Και εγώ αυτόν εύχομαι. Είναι να ολοκληρωθεί γενικά το έργο της Λευκωσίας. Ό,τι καλύτερο και σε εσάς και στην οικογένειά σας. Εμείς θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, θα επιστρέψουμε με Star Κύπρος, με παιχνίδια και πολύ κουβέντα.